Η Ευρωπαϊκή Γιορτή της Μουσικής λοιπόν γιορτάζεται στην πόλη μας, στο Αγρίνιο, τα τελευταία 6 χρόνια και οφείλω να ομολογήσω με μεγάλη επιτυχία και μάλιστα κάθε χρόνο είναι όσο πάει και καλύτερη. Και αυτό ίσως να είναι και η αφορμή, μία από τις αφορμές, από τις αιτίες που επιλέχθηκε η Ορχήστρα Τοπικής Μουσικής του Δήμου να ξεκινήσει τη Γιορτή της Μουσικής σε πανελλαδικό επίπεδο με τη συναυλία που θα δώσουμε στο Σύνταγμα. Εκείνο που θέλω όμως να τονίσω είναι ότι όλα αυτά τα χρόνια, όπως και φέτος, η Γιορτή της Μουσικής στηρίζεται καθαρά και μόνο στον εθελοντισμό. Δηλαδή, όλοι όσοι συμμετέχουν στη Γιορτή της Μουσικής συμμετέχουν δωρεάν. Δεν αμείβονται και δεν εισπράττουν χρήματα για αυτή τη συμμετοχή. Όπως και στην πόλη μας, δεν έχει στοιχήσει ποτέ η Γιορτή της Μουσικής ούτε ένα ευρώ. Όπως και φέτος, έχουμε την ευγενική χορηγία των ηχοληπτών, που καλό θα είναι να τους αναφέρω σε αυτό το σημείο. Είναι το Red Voice, η εταιρεία Red Voice με τον Γιώργο τον Τραγουδάρα, η εταιρεία Αγρίνιο Sound με τον Παναγιώτη τον Αυγέρη και η εταιρεία Καπελάκη Sound με τον Βασίλη τον Καπελάκη, που καλύπτουν όλες τις μουσικές εκδηλώσεις αυτές τις μέρες χωρίς αμοιβή, ξαναλέω. Επίσης, όλες οι εκτυπώσεις που γίνονται σε επίπεδο αφίσας ή ταμπλό κτλ, ό,τι γίνεται είναι δωρεάν του κυρίου Τσάντζαλου με το Music House, έτσι νομίζω λέγεται, αν δεν κάνω λάθος απ' έξω δεν το θυμάμαι, με το Music House, που είναι γραφικές τέχνες, τυπώνει αυτός τις αφίσες εντελώς δωρεάν. Τα σχήματα που θα συμμετέχουν φέτος στο Αγρίνιο ξεπερνούν κάθε προσδοκία. Πραγματικά. Δηλαδή, παρότι είναι μια εποχή δύσκολη, φέτος για πρώτη φορά θα είναι τριήμερος ο εορτασμός της Γιορτής της Μουσικής. Θα ξεκινήσει από τις 19 Ιουνίου, όπως θα ξεκινήσουμε εμείς από το Σύνταγμα, που θα δώσουμε την ενακτήριο, ας πούμε, έτσι, συναυλία, και στο Αγρίνιο το απόγευμα εκείνο, ύστερα από την βοήθεια της Promotion, είναι μια εταιρεία ντόπια που μας βοηθάει και αυτή αφιλοκερδός στη διοργάνωση. Θα ξεκινήσουμε στον πεζόδρομο του Ηλία Ηλιού το βράδυ με μια συνάντηση των DJ της περιοχής μας, που θα δώσουν και αυτοί το δικό τους ηχόχρωμα στην πόλη. Θα παίξουν δωρεάν μουσική για τον κόσμο. Εξάλλου η φιλοσοφία της Γιορτής της Μουσικής είναι να πάει η μουσική στον κόσμο και όχι ο κόσμος στους μουσικούς. Έτσι. Και η εταιρεία Promotion μας βοήθησε στην οργάνωση και στην προβολή αυτού του event. Είναι ο Γιάννης Αντωνόπουλος που γνωρίζω, αν το αναφέρω. Θα είναι 10 DJ έως 15 στην Ηλία Ηλιού και θα δώσουν ένα πρόγραμμα με διάφορα είδη μουσικής, από Latin, House, Hip Hop, Jazz, Balkan, τα πάντα. Έτσι. Αυτό είναι η έναρξη για το Αγρίνιο. Συνεχίζουμε την Τετάρτη στις 20 Ιουνίου, στην πλατεία Δημάδη, θα έχουμε μία ροκ συναυλία από το Οδείο Σύγχρονης Τέχνης της Κατερίνας Παπαδημητρίου. Όπως είπαμε, και αυτοί δεν αμείβονται πουθενά, έτσι, δεν αμείβονται με κάποιο τρόπο, συμμετέχουν στη γιορτή, στη Γιορτή της Μουσικής. Η συναυλία αυτή θα αρχίσει στις 9 η ώρα το βράδυ, στην πλατεία Δημάδη. Θα συμμετέχουν σπουδαστές και καθηγητές του Οδείου Σύγχρονης Τέχνης. Λοιπόν, συνεχίζουμε μετά την 5η, 21 Ιουνίου. Ξεκινάμε από το πρωί, μιας και είναι η μέρα της μουσικής. Από το πεζόδρομο Χαριλάου Τρικούπη θα παίξουν κάποια σχήματα εκεί. Θα παίξει το σχήμα Blue Mood,
αν το διαβάζω σωστά, Blue Moon είναι, θα παίξουν funk μουσική, θα παίξει ένα σχήμα από μουσικό σχολείο Αγρινίου ή ένα ή δύο σχήματα, ακόμα δεν είμαστε σίγουροι γιατί είναι και λίγο περίεργα τα πράγματα με τις εξετάσεις στο μουσικό σχολείο, γιατί είναι μαθητές και έχουν και άλλες υποχρεώσεις τα παιδιά. Θα συνεχίσουμε με Latin και jazz μουσική από την Big Band της Φιλαρμονικής του Δήμου Αγρινίου και θα τελειώσουμε αργά το μεσημέρι με έντεχνη ελληνική μουσική και λαϊκή με την ορχήστρα 0 Άγαν. Είναι μια συναυλία βασισμένη στην έντεχνη και τη λαϊκή ελληνική μουσική με μια διαφορετική απόδοση, όπως μου είπανε, που θα αγγίζει την ελληνική παράδοση. Θα συνεχίσουμε το απόγευμα τις συναυλίες μας στην πόλη, που θα είναι στην πλατεία στο Συντριβάνι, την Πέμπτη πάλι, στις 7 η ώρα περίπου το απόγευμα. Θα ξεκινήσει η παραδοσιακή ορχήστρα του Δήμου Αγρινίου, είναι μια καινούργια ορχήστρα παραδοσιακή που συγκροτήθηκε στο Δήμο Αγρινίου και θα παίξουμε παραδοσιακή μουσική και στη συνέχεια θα έχουμε ένα αφιέρωμα σε πιο world ethnic μουσική, έτσι μου το δώσανε, από την ορχήστρα, από το μουσικό σχήμα Άτροπον. Όπως το υπενθυμίζω συνέχεια όμως και το επαναλαμβάνω ότι όλοι αυτοί οι άνθρωποι συμμετέχουν εκεί, ξαναλέω, αφιλοκέρδος. Το κλείσιμο της συναυλίας, το κλείσιμο της γιορτής της μουσικής θα γίνει στις 21 του μηνός το βράδυ, στην κεντρική πλατεία Αγρινίου, την 5η 21 του μηνός το βράδυ, όπου εκεί θα κλείσει τη γιορτή της μουσικής η Ορχήστρα Αττικής Μουσικής του Δήμου Αγρινίου, της Φιλαρμονικής του Δήμου Αγρινίου, η Ορχήστρα Αττικής Μουσικής, που αποτελείται από περίπου 70 νέους μουσικούς, όπως πολύ καλά ξέρουν οι συντοπίτες μας, αλλά και αρκετός κόσμος που μας αγαπάει και μας παρακολουθεί όλα αυτά τα χρόνια. Η ορχήστρα, όπως γνωστόν, αποτελείται από γνευστά, κρουστά και έγχορδα όργανα. Θα συμμετέχουν φέτος περίπου στους 15 τραγουδιστές, ντόπιους, αγρινιώτες, που θα μας τιμήσουν με την παρουσία τους και θα δηλώσουν με την παρουσία τους την χαρά όλων μας για τη γιορτή αυτή της μουσικής. Εκείνο που θα ήθελα να πω για κλείσιμο είναι ότι πραγματικά το Αγρίνιο, η πόλη μας, τα τελευταία χρόνια είναι πολύ μπροστά και δυνατά βαλμένο σε αυτό το θεσμό, και ο απόϊχος αυτής της συμμετοχής και των μουσικών καλλιτεχνών, υποστηρικτών, των ηχοληπτών, όλων των ανθρώπων, αλλά κυρίως των ανθρώπων, των συμπολιτών μας που έρχονται σε όλες αυτές τις εκδηλώσεις, έχει μεγάλο απόϊχο σε όλη την Ελλάδα και όχι μόνο. Σας περιμένουμε όλους να γιορτάσουμε όλοι μαζί αυτό το τριήμερο τη γιορτή της μουσικής στο Αγρίνιο, όπως τη λέμε εμείς, Αγρίνιο European Music Day.